Με ποια κριτήρια επιλέγετε τα προϊόντα που χρησιμοποιείτε? Είναι αρκετά τα κριτήρια. Το πρώτο και σημαντικό είναι να είναι φιλικά στον άνθρωπο και στο περιβάλλον. Δύο από τις αγαπημένες μου μάρκες είναι η Kiki και η Gold Professionals. Πώς η Kiki συμβάλλει στη δουλειά σας και ποια είναι η εμπειρία σας με αυτό, δουλεύοντας μαζί της? Kiki είναι ένα πάρα πολύ καλό εργαλείο. Βοηθά το κούρεμα μου να βγάλει το τέλειο styling. Κάπως έτσι. Θα μπορούσατε να ξεχωρίσετε έναν προϊόν από τη σειρά? Ποτέ, διότι δεν έχω να κάνω με ένα συγκεκριμένο τύπο μαλλιών. Διακρίθηκα ως εκπαιδευτής της χρονιάς για την Gold Professional Hair Care και από τότε είμαι καλλιτεχνικός διευθυντής, Art Director της εταιρείας Globally. Η Gold είναι μια σκανδιναβική εταιρεία. Όταν μιλούμε για σκανδιναβική εταιρεία, μιλούμε για τους πιο αυστηρούς νόμους και προδιαγραφές για πράσινα προϊόντα. Έχει έναν εξαιρετικό βαφείο που με βοηθά πάρα πολύ στο τεχνικό κομμάτι. Το να ανοίξεις το δικό σου κομμωτήριο με το να είσαι κομμωτής έχει πάρα πολύ διαφορά. Είναι κάτι που εγώ προσωπικά τότε δεν το ήξερα. Μετά αναγκαστικά έγινα επιχειρηματίας. Είναι πάρα πολύ ωραίο πράγμα να έχεις το δικό σου χώρο, αλλά έχει κόσμο που δεν μπορεί να το αντέξει.